πράσινα βουνά της Κινουρίας, στις πλαγιές του επιβλητικού Πάρνονα, στέκει αγέροχος ο χρόνος. Εδώ, σε ένα χαμηλό ύψωμα, μεταξύ των χωριών Άγιος Βασίλειος και Πλατανάκη, βρίσκεται το κάστρο της Γλυπίας. Στη θέση αυτή, οι αρχαίοι Αργίοι είχαν ιδρύσει την Ακρόπολη της Κόμης Γλυπία, στρατηγικής σημασίας για τον έλεγχο του περάσματος προς τη Λακωνία. Αλλά είναι ο Μεσαίωνας που άφησε το πιο εμφανές του αποτύπωμα. Τον 13ο ή 14ο αιώνα, κατά την περίοδο της Φραγκοκρατίας ή της ύστερης Βυζαντινής εποχής, ανεγέρθηκε το φρούριο. Σήμερα, το μοναδικό και πιο εντυπωσιακό κατάλοιπο είναι ο μεγαλόπρεπης τετράγωνος πύργος, ύψους 20 περίπου μέτρων, που δεσπόζει στο τοπίο. Οι σιωπηλοί τοίχοι του ψιθυρίζουν ιστορίες. Μία από αυτές μιλά για την Νεράιδα του κάστρου, την πανέμορφη κόρη του Βενετού Καστελάνου, που ερωτεύτηκε έναν φυλακισμένο Έλληνα βοσκό, μαγεμένη από τη φλογέρα του. Ένας θρύλος για έρωτα και θυσία, που δίνει μια νότα παραμυθιού στα πέτρινα ερείπια. Ο πύργος της Γλυπίας, αυτός ο φρουρός του Πάρνονα, είναι κάτι περισσότερο από μια απλή κατασκευή. Είναι ένα ταξίδι πίσω στον χρόνο, ένα μνημείο που αντιστέκεται στη λύθη, προσκαλώντας μας να ανακαλύψουμε την πλούσια κληρονομιά της Αρκαδικής γης.